Πόσοι από εσάς παίρνετε ασβέστιο πιστεύοντας ότι απλώς θωρακίζετε τα οστά σας? Στο ιατρείο μου το ακούω καθημερινά. Ασβέστιο για δυνατά οστά. Τι θα γινόταν όμως αν σας έλεγα ότι για κάποιους από εσάς αυτή η κίνηση δεν είναι απλώς άχρηστη, αλλά και επικίνδυνη? Το ασβέστιο είναι ένα συμπλήρωμα με πολλά προβλήματα. Δεν είναι μια απλή βιταμίνη που το σώμα αποβάλλει αν περισσέψει. Αν το πάρετε τη λάθος στιγμή, μπορεί να ακυρώσει τελείως τη δράση κάποιων φαρμάκων. Αν το παίρνετε ενώ έχετε κάποιες κοινές παθήσεις στους νεφρούς ή στην καρδιά, μπορεί να καταλήξετε με πέτρες ή ακόμα χειρότερα με ασβέστωση των αρτηριών σας. Στο σημερινό βίντεο θα βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους. Θα δούμε αναλυτικά όλες τις περιπτώσεις από παθήσεις και καθημερινές συνήθειες μέχρι συγκεκριμένα φάρμακα που το ασβέστιο είναι απαγορευτικό. Πριν ανοίξετε το επόμενο κουτάκι με χάπια ασβεστίου, μείνετε μαζί μου για να βεβαιωθείτε ότι δεν κάνετε περισσότερο κακό παρά καλό στην υγεία σας. Πάμε να δούμε τη λίστα με τις απαγορεύσεις που μπορεί να μην σας είπε ο γιατρός ή ο φαρμακοποιός σας. Θα ξεκινήσουμε από παθήσεις και καταστάσεις υγείας που το ασβέστιο απαγορεύεται ή αν το παίρνει κάποιος πρέπει να το κάνει κάτω από στενή ιατρική παρακολούθηση. Συνήθως με συχνές ιατρικές εξετάσεις. Υπερασβεστεμία. Αν στο αίμα σας τα επίπεδα ασβεστίου είναι ψηλά, συνήθως από προβλήματα στους παραθυρεοειδείς αδένες, τότε πρέπει οπωσδήποτε να αποφύγετε το ασβέστιο. Νεφρική ανεπάρκεια. Όταν οι νεφροί αρχίζουν να μην λειτουργούν καλά, μια κατάσταση που ιατρικά ονομάζεται νεφρική ανεπάρκεια, υπάρχει δυσκολία στην αποβολή του περισσευόμενου ασβεστίου που δεν πάει στα οστά. Και αυτό έχει ως αποτέλεσμα να συσσωρεύεται το ασβέστιο και να οδηγεί σε σημαντική τοξικότητα. Αν πάσχετε από νεφρική ανεπάρκεια, ακόμα και ήπια ή μέτρια, θα πρέπει οπωσδήποτε να ρωτήσετε τον γιατρό που σας παρακολουθεί αν είναι ασφαλές να πάρετε ασβέστιο. Πέτρες στα νεφρά. Το 90% των περιπτώσεων νεφρολιθίασης, αυτό που κοινώς ονομάζουμε πέτρα στα νεφρά, είναι πέτρες που περιέχουν σε μεγάλο ποσοστό ασβέστιο. Αν έχετε ή είχατε ποτέ πέτρα στα νεφρά, θα πρέπει να μην πάρετε συμπλήρωμα με ασβέστιο. Αντιθέτως, το ασβέστιο των τροφών βοηθάει. Άλλη μια περίπτωση που πρέπει να επιλέξουμε την κατάλληλη διατροφή από ένα απλό χάπι. Προβλήματα της καρδιάς και των αγγείων. Τα συμπληρώματα ασβεστίου αυξάνουν την πιθανότητα να ασβεστοποιηθούν οι πλάκες που υπάρχουν στην καρδιά και τα μεγάλα αγγεία. Αν έχετε οποιοδήποτε πρόβλημα καρδιάς ή κάποιο πρόβλημα που σχετίζεται με τα αγγεία, ακόμα και κάποια πιεσούλα, πρέπει οπωσδήποτε να συμβουλευτείτε τον γιατρό σας για το αν είναι ασφαλές να παίρνετε ασβέστιο. Πιθανόν να μην είναι. Άλλες παθήσεις. Η σαρκοείδωση και η υποφωσφατεμία είναι δύο περιπτώσεις ασυνήθιστες που επίσης απαγορεύεται κάποιος να πάρει ασβέστιο. Πάμε όμως να δούμε πώς το ασβέστιο επηρεάζει τη δράση κάποιων φαρμάκων. Μερικά από τα οποία είναι πολύ κοινά. Φάρμακα για τον θυρεοειδή. Το ασβέστιο εμποδίζει την απορρόφηση της θυροξίνης, γι' αυτό πρέπει να απέχει από αυτό το φάρμακο. Παίρνουμε το φάρμακο για το θυρεοειδή και περιμένουμε τουλάχιστον 4 ώρες μέχρι να πάρουμε ασβέστιο σε χάπι. Αντιβιωτικά. Τα χάπια ασβεστίου εξουδετερώνουν τη δράση κάποιων αντιβιωτικών. Συγκεκριμένα, δεν πρέπει κάποιος να παίρνει ασβέστιο μαζί με τα αντιβιωτικά τετρακυκλίνες και κινολώνες. Διφωσφωνικά. Παραδόξως, ακόμα και αυτά τα φάρμακα που βοηθούν στην προστασία από την οστεοπόρωση χάνουν την αποτελεσματικότητά τους αν τα πάρει κάποιος μαζί με ασβέστιο. Διουρητικά. Τα διουρητικά εμποδίζουν την αποβολή ασβεστίου στα ουρά με αποτέλεσμα να συσσωρεύονται στον οργανισμό και έτσι να αυξάνεται η τοξικότητα του ασβεστίου στο σώμα. Αν παίρνετε διουρητικά, συνήθως για αυξημένη αρτηριακή πίεση, μάλλον είναι καλύτερα να μην παίρνετε ασβέστιο. Θυμηθείτε ότι διουρητικά υπάρχουν σε πολλά φάρμακα για την πίεση που είναι συνδυασμοί 2 ή 3 φαρμάκων μαζί. Συχνά το ένα είναι διουρητικό.
Πέρα από τα φάρμακα όμως, το ασβέστιο αλληλεπιδρά μαζί με κάποια συμπληρώματα διατροφής, όπως επίσης και με τις φυτικές ίνες. Πάμε να δούμε. Συμπληρώματα σιδήρου. Το ασβέστιο εμποδίζει την απορρόφηση σιδήρου. Εάν χορηγηθούν ταυτόχρονα, μειώνεται σημαντικά η απορρόφηση του σιδήρου. Πρέπει να τα λαμβάνετε σε διαφορετικό γεύμα. Μαγνήσιο. Το ασβέστιο εμποδίζει επίσης την απορρόφηση ασβεστίου. Αυτό συμβαίνει σε μεγαλύτερες δόσεις, αλλά σε κάθε περίπτωση καλό είναι να τα λαμβάνετε σε διαφορετικό γεύμα. Φυτικές ίνες. Εδώ λειτουργεί αντίστροφα. Οι φυτικές ίνες εμποδίζουν την απορρόφηση του ασβεστίου. Επιλέξτε να λαμβάνετε συμπληρώματα ασβεστίου με γεύματα που δεν περιέχουν φυτικές ίνες. Κλείνοντας, θα ήθελα να υπενθυμίσω κάποια πράγματα σχετικά με τη λήψη συμπληρωμάτων ασβεστίου που δεν πρέπει να ξεχνάτε ποτέ. Δεν έχει νόημα να λαμβάνετε πάνω από 500 μιλιγκράμμα ασβεστίου γιατί ο οργανισμός δεν μπορεί να τα απορροφήσει. Δεν μπορεί να τα απορροφήσει σε ένα γεύμα. Αυτό περιλαμβάνει και την ποσότητα του ασβεστίου σε συμπλήρωμα διατροφής και την ποσότητα του ασβεστίου στο γεύμα που θα φάμε μαζί με το χάπι. Αν έχει παραπάνω από 500 μιλιγκράμμα ασβέστιο, το περίσσιο ασβέστιο χάνεται στα κόπρανα. Το επόμενο που πρέπει να θυμάστε είναι ότι το να παίρνετε ασβέστιο χωρίς βιταμίνη D είναι από άσκοπο έως επικίνδυνο. Ποτέ ασβέστιο χωρίς βιταμίνη D και ιδανικά βιταμίνη D στην κατάλληλη δοσολογία. Τέλος, μην ξεχνάτε ότι η πιο συχνή παρενέργεια του ασβεστίου είναι η δυσκολιότητα. Αν έχετε δυσκολιότητα, καλό είναι να αποφύγετε το ασβέστιο. Αν εμφανίζετε δυσκολιότητα παίρνοντας ασβέστιο, πάλι πρέπει να το διακόψετε. Η κατάλληλη διατροφή μπορεί να εξασφαλίσει αρκετό ασβέστιο στη διατροφή σας, ώστε να μην χρειάζεται ποτέ να πάρετε συμπλήρωμα ασβεστίου σε χάπι. Μην ξεχνάτε το αξίωμα του Ιπποκράτη. Ας είναι η τροφή το φάρμακό μας. Σχεδόν όλες οι περιπτώσεις ανθρώπων που γνωρίζω ότι παίρνουν ασβέστιο, παίρνουν με σκοπό να αντιμετωπίσουν την οστεοπόρωση. Η διατροφή από μόνη της όμως αρκεί. Αν δεν ξέρετε ποια είναι η ιδανική διατροφή για να βοηθηθείτε σε περίπτωση οστεοπόρωσης ή οστεοπονίας, μπορώ να σας βοηθήσω. Έχω βοηθήσει εκατοντάδες άτομα να βελτιώσουν τη διατροφή τους και να προστατεύσουν τη ζωή τους από τα οστεοπορωτικά κατάγματα με σωστή διατροφή. Καλέστε στο 210 26 28 639 για πληροφορίες. Αν φτάσατε μέχρι εδώ, φαίνεται το θέμα της οστεοπόρωσης σας ενδιαφέρει. Γι' αυτό σας προτείνω να δείτε το βίντεο που εμφανίζεται αυτή τη στιγμή στα δεξιά μου, που λέω ποια είναι η ιδανική διατροφή για την οστεοπόρωση. Αν θέλετε να με ενθαρρύνετε και να με βοηθήσετε να δημοσιεύω ποιοτικά βίντεο στην ελληνική γλώσσα, πατήστε το κουμπί μου αρέσει και κοινοποιήστε το βίντεο. Είναι απαραίτητο για τη δουλειά μου. Σας ευχαριστώ πολύ.